Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα πω τι έγινε σήμερα στο σχολείο. Πήγαμε στο σχολείο, κάναμε τα μαθήματα και μετά λίγο παίζαμε με τη βίστρα του συμμαθητή μου. Πέραμε κάτι κομματάκια και το πετούσαμε. Και μετά στην τελευταία ώρα όλοι παίζαμε. Εμείς με τον Στέλιο τον συμμαθητή μου δίπλα στο κρανίο μου. Μου έλεγε πάρε σβίστρα πέτα στον Κωνσταντίνο που είναι μπροστά. Πετούσαμε, μετά άρχισε να πετάει όλη η τάξη. Και είχαμε κιόλας θρησκευτικά για τον Άγιο Στέλιανο που σήμερα γιορτάζει ο συμμαθητής μου. Και να, εμείς παίρνουμε όλα. Και μετά μόλις η κυρία μας λέει να τέλος παιδιά μαζέψτε, ο Στέλιος μου είπε πέσει από την κάρεκα. Το έκανα αυτό 3 φορές, μετά μου έλεγε και άλλες φορές, το είπα όχι, φτάνει. Και πήγαμε εκεί, να, τώρα είμαι εδώ κάνω τα μαθήματα. Το βίντεο τι έκανε στο σχολείο. Γεια σας παιδιά, να είστε καλά. Όποιος το λένε Στέλιο, να είστε καλά. Γιατί σήμερα γιορτάζει ο Στέλιος, ο Άγιος Στέλιος. Γεια σας.